Καλημέρα, αφού παίρνω εγώ το ρόλο έτσι του να σας ξυπνήσω, θα φωνάζω κιόλας. Τι να πει κανείς για αυτή τη συγκέντρωση? Είναι μεγάλη τιμή να είσαι σε αυτό το βήμα, τέτοιους καιρούς, με τέτοια θέματα γύρω μας και εμείς να είμαστε εδώ να μιλάμε για άλλα θέματα, πολύ πιο ουσιαστικά, πολύ πιο σημαντικά για την εξέλιξη του ανθρώπινου είδους. Το να μπορεί κανείς να γεμίσει αυτή την αίθουσα, εντάξει, για την ώρα δεν είναι γεμάτη, αλλά είναι βέβαιο ότι θα γεμίσει. Χτες το βράδυ ήταν, μάλλον δεν έφτανε για αυτό που θέλαμε να, για τις θέσεις που χρειαζόμασταν. Το να γεμίσει λοιπόν αυτή την αίθουσα από τη μια και να μπορεί να έχει και αυτούς τους ομιλητές από την άλλη, είναι Στέλλα, η οποία δεν είναι εδώ να μ' ακούσει, είναι άξιο συμπεριτηρίων. Είναι αλήθεια πως έκανε μεγάλο κόπο αυτή η κοπέλα για να μας ενώσει όλους εμάς. Σαν οικογενειακή σύμβουλος λοιπόν θα μπορούσα να επιλέξω να μιλήσω για πάρα πολλά θέματα. Επέλεξα όμως, και γι' αυτό και βρίσκομαι σε αυτή την ενότητα του Συμποσίου, επέλεξα να μιλήσω για τον ρόλο του γονιού. Γιατί θεωρώ βέβαια πως μαζί με τον ρόλο του δασκάλου είναι ο πιο σημαντικός. Είναι εκείνος ο οποίος είναι η πεμπτουσία της διαμόρφωσης της προσωπικότητας. Όλα τα παιδιά είναι εκφράσεις του Θεού. Συμφωνούμε γι' αυτό. Έρχονται έτοιμα να δώσουν τον καλύτερο εαυτό τους. Εμείς όμως δεν είμαστε προετοιμασμένοι κατάλληλα για να τους δώσουμε ακριβώς εκείνο το υπόβαθρο που χρειάζονται για να δώσουν αυτό το δυναμικό που φέρνουν μαζί τους. Και αντί να λειτουργήσουμε σαν μέντορες και προπονητές, που θα δούμε πώς είναι αυτό, κάνουμε άλλα πράγματα. Να ζωντανεύσουμε λίγο. Είναι κανείς που θέλει να κάνει το παιδί? Θα το μετανιώσεις. Λοιπόν, έχουμε ένα, πώς είναι το όνομά σου? Βασιλεία. Η Βασιλεία, λοιπόν, είναι η μικρή Βασιλεία. Ας πούμε ότι είναι 5 χρονών η Βασιλεία. 4. Και η Βασιλεία θέλει να εμπειρευτεί τον κόσμο. Έτσι δεν είναι η Βασιλεία? Και εμείς τι κάνουμε? Πρόσεχε Βασιλεία, μην τρέχεις, μην τρέχεις, πρόσεχε. Πρόσεχε, θα πέσεις. Κάτσε παιδί μου, κάτσε, κάτσε. Θα πέσεις, θα πέσεις, πρόσεχε. Η Βασιλεία θέλει να εμπειρευτεί κι άλλο. Πρόσεχε, θα πέσεις. Θέλει να εμπειρευτεί κι άλλο και αγγίζει πράγματα. Και της λέμε μη Βασιλεία, θα τα σπάσεις, θα το σπάσεις Βασιλεία. Δεν είναι για σένα αυτό. Θα το σπάσεις. Διαφωνούμε? Σε προειδοποίησα από την αρχή. Ότι θα το μετανιώσεις. Και μετά από λίγο, της λέμε της Βασιλείας, μην μιλάς. Μην μιλάς, δεν ξέρεις, δεν ξέρεις. Άσε, τώρα μιλάνε οι μεγάλοι. Έτσι δεν είναι? Μην κουνιέσαι, αφού σου Λοιπόν, και μετά από λίγο, τι άλλο λέμε ρε παιδιά? Τι άλλο λέμε στο παιδάκι? Ώρα για ύπνο. Μη σκέφτεσαι, εντάξει δεν έχουμε φτάσει ακόμα έτσι να το πούμε καθαρά αυτό. Το εννοούμε, το εννοούμε. Μη βλέπεις τι κάνουν οι μεγάλοι, εσύ είσαι μικρό παιδάκι ακόμα. Θέλουμε κι άλλα. Πώς αισθάνεσαι, Βασιλεία? Αυτός είναι ο τρόπος μας. Γιατί να κι άλλα, μην ακούς αυτά, δεν είναι για σένα, φύγε. Μην αναπνέεις. Μην αναπνέεις. Ευχαριστώ. Θα τους βοηθήσει κανένας άλλος για να μην κάνουμε χρόνο. Όχι, στα λιθώ και μόνο. Να προχωρήσουμε Έχω λίγο. λυθεί και στο παρελθόν. Έλα, έλα, έλα. Έλα λίγο ακόμα, έλα λίγο ακόμα. Έρχεται το σχολείο. Να συνεχίσω. Κάτσε εδώ πίσω τώρα. Έρχεται το σχολείο
Είναι η ώρα του σχολείου που η Βασιλεία θα πάει στο σχολείο. Οκ, και αρχίζουμε. Αριθμητική, διάβαζε. Γυμνάσιο, αρχαία. Γεωμετρία. Γεωγραφία. Αυτές είναι οι Και ούτω καθεξής. Έτσι. Και οι εξωσχολικές δραστηριότητες, και αγγλικά και γαλλικά. Και πισίνα και πιάνο και καράτε. Μας έμενε μόνο το τελευταίο, όλα τα άλλα ήταν παιδικά. Εμείς λοιπόν οι ενήλικες, οι γονείς, οι δάσκαλοι, η κοινωνία είναι που επηρεάζουμε τις πεποιθήσεις των παιδιών μας. Εμείς με τους τρόπους μας, με τα δεδομένα που εμείς μεγαλώσαμε, προσπαθούμε να διαμορφώσουμε και τις απόψεις των παιδιών μας. Αν ρωτήσει κανείς γιατί το κάνουμε. Γιατί το κάνουμε αυτό. Έτσι δεν είναι. Είναι υπερβολή μεν, αλλά αυτό είναι. Γιατί το κάνουμε. Μάθαμε από τους προηγούμενους έτσι. Ό,τι μάθαμε αυτό. Γιατί έτσι κάνουν οι πολλοί, γιατί θεωρούμε ότι είναι αυτό το καλό τους. Έτσι κάνουν οι πολλοί. Δηλαδή. Και γι' αυτό. Ό,τι και αν θελήσουμε να μάθουμε στη ζωή μας, μια οποιαδήποτε δεξιότητα, μαθητεύουμε. Παίρνουμε μία συσκευή και τουλάχιστον ανοίγουμε ένα εγχειρίδιο οδηγιών. Φέρνουμε ένα μωράκι από το μευτήριο στο σπίτι και υποτίθεται ότι τα ξέρουμε όλα. Τι παράνοια, δηλαδή τον πιο ουσιαστικό, το πιο σημαντικό ρόλο της ζωής μας, αφινόμαστε να τον παίξουμε ανεκπαίδευτα. Και ο λόγος που το κάνουμε αυτό είναι γιατί έτσι κάνουν οι πολλοί. Γιατί έτσι κάνουν οι γονείς μας, γιατί έτσι κάνουν οι γονείς των γονιών μας. Και ουσιαστικά βρισκόμαστε σήμερα το 2013 να μεγαλώνουμε τα παιδιά μας. Οι γονείς των γονιών μου γεννήθηκαν προσωπικά το 1900 στις αρχές του αιώνα. Οι γονείς των γονιών μου. Αυτή είναι η ουσία. Αυτή είναι η αλήθεια. Και τελικά διαπιστώνουμε ότι βρισκόμαστε σε μια εποχή όπου μεγαλώνουμε ένα παιδί, το φέρνουμε από το μευτήριο με αυτούς τους μη ιδανικούς τρόπους, προχωράμε, το εξελίσσουμε, το φέρνουμε με ένα σημείο, από βρέφος έγινε νήπιο, από νήπιο έγινε ενήλικας, έφηβος ενήλικας και ξαναβγαίνει στη ζωή με τον ίδιο ακριβώς, με την ίδια ακριβώς δομή που είχαμε και εμείς. Και οι γονείς μας και οι γονείς των γονιών μας. Όλο αυτό νομίζω πως ήρθε η ώρα να το δούμε. Νομίζω πως ήρθε η στιγμή να σκεφτούμε πως τα παιδιά μας δεν είναι παιδιά μας. Και νομίζω πως όλοι βλέπετε, για να μην απαγγέλω, μπορείτε να ρίξετε μια ματιά σε αυτό το εξαιρετικό μήνυμα του Χαλίλ Γκιμπράν για να βρούμε την ουσία του θέματος που είναι από εκεί και πέρα. Αν θελήσουμε να διευρύνουμε δηλαδή λίγο τη σκέψη μας και να σκεφτούμε λίγο έξω από το κουτί της ηλικής μας υπόστασης. Να θυμηθούμε αυτά που λέγαμε όλο το απόγευμα χτες, ότι είμαστε πνευματικά όντα μέσα σε υλικά σώματα. Να σκεφτούμε και να πούμε, ωραία, το σώμα μου γεννά το σώμα. Αυταπόδεικτο, δεν χρειάζεται κανείς να επιχειρηματολογήσει γι' αυτό. Το πνεύμα, αφού είμαστε πνευματικά όντα και το παιδί μου έχει ένα πνεύμα, έχει μια πνευματική διάσταση. Ποιος γεννά το πνεύμα του παιδιού μου? Ποιος γέννησε το δικό μου πνεύμα? Θέματα προς αναζήτηση. Και αφού τα αναζητήσω, μπορεί και να τα απαντήσω. Πιθανότατα λοιπόν, όχι αυθαιρετώντας, αλλά καθαρά συμπερασματικά, αυτός που γέννησε το δικό μου πνεύμα να γεννά και το πνεύμα του παιδιού μου. Δηλαδή μου εμπιστεύεται ο δημιουργός ένα πνεύμα να το κάνω να ζήσει στην ύλη. Και εγώ, ζώντας μέσα στην παράνοια της μάγιας της φαινομενικότητας, νομίζω πως αυτό το παιδί είναι δικό μου. Και λέμε ο γιος μου, η κόρη μου, το παιδί μου, και καμαρώνουμε γι' αυτό. Και από εκεί ξεκινά έτσι μια
τρυφερή και πεδαριώδης αυθαιρεσία. Γιατί λέω τρυφερή και πεδαριώδης? Γιατί είναι ωραίο, είναι τρυφερό όλο αυτό το συναίσθημα να νιώθω πως αυτό το πλάσμα είναι δικό μου. Δεν είναι όμως. Δεν είναι. Είναι σε μένα για λίγο. Και η ουσία του θέματος είναι να καταφέρω να γίνω εγώ ο μέντορας και ο προπονητής αυτού του νέου ανθρώπου που μου εμπιστεύτηκε ο δημιουργός. Μέντορας. Τι είναι ο μέντορας? Ο μέντορας ήταν μια προσωπικότητα, μια φυσιογνωμία τον συναντάμε στην Οδύσσεια. Όταν ο Οδυσσέας έφυγε να πάει στον πόλεμο, εμπιστεύτηκε το γιο του τον Τηλέμαχο στο μέντορα. Τι είναι ο μέντορας? Ο μέντορας λοιπόν είναι κάποιος ο οποίος φροντίζει ένα νέο άνθρωπο. Είναι εκείνος ο οποίος θα του δώσει την ευκαιρία να σκεφτεί. Θα του δώσει τη δυνατότητα να θυμηθώ λίγο εδώ τα πιο συγκεκριμένα χαρακτηριστικά του μέντορα. Είναι ο υποστηρικτής, ο σύμβουλος, ο καθοδηγητής κάποιου νεότερου. Δεν είναι ο παντογνώστης, ο επιβάλλον, ο επικριτής ή ο θυσιαζόμενος ή ο υπερπροστατεύων που είμαστε εμείς. Και ερχόμαστε λίγο στην έννοια του προπονητή. Τι σημαίνει προπονώ? Η γλώσσα μας τα περιέχει όλα. Αυτή η σοφία της ελληνικής γλώσσας θα έπρεπε να μας απασχολεί συνεχώς. Προπονώ. Προπονώ σημαίνει προγυμνάζω, κουράζομαι πριν κάνω κάτι, κουράζομαι για χάρη κάποιου, καταπονούμε από πριν. Τον προπονώ λοιπόν να μάθει τη ζωή. Τον κουράζω για να τον ετοιμάσω να δεχτεί τις ανεμοθύελες και κουράζομαι κι εγώ μαζί του. Δεν του λύνω τα προβλήματα πριν καν δημιουργηθούν. Γιατί αυτός είναι ο καλός. Για να έρθουμε λίγο στον τίτλο. Καλός, εντός εισαγωγικών του καλός, με ειρωνία λοιπόν, ή υπεύθυνος. Τι κάνει ο καλός γονιός? Λύνει τα προβλήματα πριν καν δημιουργηθούν. Έχει φροντίσει για όλα. Και καμαρώνει, χαίρεται και νιώθει πως εκτελεί και το σκοπό του. Και κάνει ακριβώς το ανάποδο από αυτό που χρειαζόταν. Να είναι προπονητής, να είναι μέντορας. Να είναι εκείνος ο οποίος θα δημιουργήσει προβλήματα τώρα που το παιδί του είναι μέσα στο θερμοκήπιο για να μπορέσει να μάθει να τα λύνει, γιατί όταν βγει από το θερμοκήπιο οι συνθήκες θα είναι σκληρές και η προσγείωση θα είναι τραχιά. Και αν τώρα εγώ έχω κατανοήσει ως γονέας ότι χρειάζομαι να είμαι μέντορας και προπονητής, τι, του πνεύματος του παιδιού μου, αυτού που μου εμπιστεύτηκε ο δημιουργός, πού θα ανακαλύψω τον τρόπο? Πού θα βρω τον τρόπο? Καταρχήν, εκ προημίου είπαμε ότι χρειάζεται να μαθητεύσω. Εάν φτάσουμε σε μια κοινωνία όπου οι γονείς θα μαθητεύουν πριν αποφασίσουν να κάνουν παιδί, ίσως τότε να έχουμε καταφέρει να φτιάξουμε μια άλλη κοινωνία. Αν λοιπόν δεν το έχω κάνει και θέλω πράγματι τώρα που νιώθω πως είναι ακόμα με παίρνει. Χθες μας είπε ο Άγγελος ο Βιαννίτης και το επιβεβαιώνουμε όλοι όσοι είμαστε μέσα σε αυτές τις ανθρωπιστικές επιστήμες, μέχρι τα 7 είναι ό,τι κάνει. Μέχρι τα 7. Αν με παίρνει λοιπόν, οκ. Αν δεν με παίρνει και το παιδί μου έχει περάσει τα 7, ακόμα έχω καιρό. Μέχρι τα βαθιά μου γεράματα έχω καιρό. Δεν θα είναι εκείνο το αποτέλεσμα που θα είχα εάν είχα φροντίσει νωρίτερα, αλλά κάτι θα κάνω καλύτερο από το τίποτα. Η ουσία του θέματος λοιπόν είναι να αναζητήσω, να βρω πληροφορίες. Αυτό θα το κάνω μόνο μέσα από την αυτογνωσία. Εάν με μάθω, θα μάθω να μεγαλώνω και το παιδί μου. Δεν λέω κάτι καινούριο. Λέω αυτό που είπαμε 2.500 χρόνια πριν, το γνώθεις αυτόν. Εάν ανακαλύψω τη δική μου αλήθεια, τότε θα ξέρω αν αυτή την αλήθεια θέλω να την οικειοποιηθώ, μου αρέσει τι θέλω ή θέλω να κάνω κάτι για αυτή. Δεν μ' αρέσει να φοβάμαι τι θα πούνε οι άλλοι. Δεν με βόλεψε μέχρι τώρα και όμως το κάνω στο παιδί μου. Αφού λοιπόν το ανακάλυψα ότι αυτό το στοιχείο είναι ένα στοιχείο της κοινωνίας μας που ενισχύει τη φαινομενικότητα και την ψευτιά και δεν το θέλω, γιατί συνεχίζω να το κάνω? Πρέπει να μάθω, να βρω τον τρόπο να το ξεπετάξω από πάνω μου. Τα παιδιά δεν λειτουργούν ως παρατηρητές μόνο. Είναι παρατηρητές, αλλά είναι και πολύ κακοί ερμηνευτές.
Γιατί δεν έχουν στοιχεία μέσα στο νου τους για να μπορέσουν να επεξεργαστούν τις πληροφορίες. Άρα θα μάθουν από την εμπειρία. Δεν θα μάθουν από το λόγο μου, δεν θα μάθουν μόνο από το βιβλίο που θα διαβάσουν, δεν θα μάθουν μόνο από θεωρία. Θα μάθουν κυρίως από πράξη. Χρειάζεται λοιπόν εγώ να κάνω τις αλλαγές μου για να μπορέσει να δείξω στο παιδί μου, να καθοδηγήσω το παιδί μου, να είμαι ο μέντορας και ο προπονητής του, ώστε να μπορέσει αυτή η καινούργια προσωπικότητα που διαμορφώνεται, η παλιά ψυχή ίσως η οποία έρχεται να εμπειρευτεί τη φαινομενικότητα της ύλης, να προχωρήσει απρόσκοπτα. Ένα άλλο σημείο στο οποίο θα βρω τα στοιχεία που χρειάζομαι για να μπορέσω να πορευτώ είναι να ανακαλύψω τη δική μου τη ψυχή. Μπορεί σε κάποια άλλη διάσταση να συναποφασίσαμε για αυτή τη συνάντηση. Λένε, αυτοί που ξέρουν, ότι ο κραδασμός της σύζευξης του γονεϊκού ζεύγους, ανάλογα λοιπόν με τον κραδασμό, καλεί την ψυχή που πρόκειται να ενσαρκωθεί. Μας ξέρει πολύ πριν συλληφθεί. Μας έχει μελετήσει και ξέρει πως αυτές τις συνθήκες θα του χρειαστούν για την εξέλιξή του. Το καλέσαμε. Ας του φερθούμε ευγενικά. Ας του φερθούμε σαν μέντορες και προπονητές. Ας ανακαλύψουμε μέσα μας, μέσα στην ψυχή μας, αυτό που ακριβώς χρειαζόμαστε εμείς για να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι, γιατί έχοντας το ρόλο του γονιού, οφείλουμε να γίνουμε καλύτεροι άνθρωποι, έτσι ώστε να μπορέσουμε να οδηγήσουμε και το παιδί μας, άρα την κοινωνία μας, σε κάτι πολύ πιο εξελιγμένο, σε κάτι πολύ πιο ουσιαστικό από αυτό με το οποίο ζούμε. Δεν ξέρω αν έχουμε χρόνο. Έχουμε τελειώσει. Ωραία. Θα μου επιτρέψετε μόνο ένα-δυο πραγματάκια. Μ' αρέσει να κάνω αυτή την παραβολή. Βλέπω τα παιδιά σαν χαρταετούς. Δεν θα σας το διαβάσω όλο τώρα, μπορείτε να το διαβάσετε εσείς. Αγωνίζεσαι να τους κάνεις να πετάξουν και ξέρεις ότι μόλις πετάξουν θα κόψει το σκηνή και θα φύγει ο χαρταετός. Είμαι στην τυχερή γενιά εκείνη που προετοίμαζε χαρταετούς, δεν τους αγόραζε από το Μητροπολιτή. Τους προετοίμαζε. Εβδομάδες πριν την Καθαρά Δευτέρα παιδευόμαστε να φτιάξουμε το χαρταετό μας και κάποτε πέταγε και κάποτε κοβόταν το σκηνή και έφυγε. Αυτό χρειάζεται να έχουμε για τα παιδιά μας, να τα προετοιμάσουμε έτσι, όμορφα και να τα καμαρώνουμε καθώς πετούν, έτσι ώστε να είμαστε έτοιμοι να τα δούμε να φεύγουν. Θέλουμε λοιπόν να ετοιμάσουμε αυριανούς πολίτες, θέλουμε να ετοιμάσουμε ελεύθερους ανθρώπους, θέλουμε να μπούμε στη διαδικασία της προετοιμασίας του δικού μας χαρταετού. Αυτό χρειάζεται για να το κάνουμε, να πονέσουμε, να προσπαθήσουμε, να μαθητεύσουμε, να αγωνιστούμε. Έτσι ώστε να καταφέρουμε αυτά τα παιδιά που θα βγουν να είναι εκείνοι οι πολίτες που ξέρουν και τι να ψηφίσουν και πώς να το κάνουν αυτό και πώς να είναι πραγματικοί πολίτες που έχουν κοινωνικό ενδιαφέρον, ουσίες και όχι φαινομενικότητες. Αυτά εν συντομία είχα να σας πω και θα είμαι εδώ να λύσω για τις απορίες σας.